θα ήθελα να βαγίσω με το φίλο μου. Για να μπορεί να περνάει ευχάριστα η ώρα. Θα ήθελα να έχουμε μαζί ένα τηλέφωνο, έτσι ώστε όταν βαρεθώ να έρθει κάποιος να μας πάρει. Μην το παρακάνουμε. Με το φίλο σου εννοείς ότι έχεις? Είναι υπαρκτό. Θεωρητικά, βρε παιδί μου, με ρωτάς. Γιατί έχω να βαγίσει. Ναι, ρε παιδί μου, απλά με ρώτησες φίλο. Θεωρητικά, θεωρητικός απαντώ και πώς με βρίσκεις? Υπάρχει έρωτα στην Ελλάδα, γιατί γράφτηκε ότι η Νάντια μου λέει είναι ξανά ερωτευμένη. Δεν ακολουθώ αυτά που γράφονται και καλό θα είναι να μην το κάνετε κι εσείς. Δεν τα διαβάζω και όταν τα ακούω δεν τους δίνω παραπάνω σημασία. Το πώς είμαι είναι το ξέρω εγώ και οι δικοί μου άνθρωποι. Νάντια μου, επειδή το τελευταίο καιρό έγινε πολλής λόγος, είχαμε δει εμείς τελευταία φορά στην παράσταση του κυρίου Λιγνάδη. Όχι, με το τι φόρεσες, γιατί την άλλη φορά είχε μια ιστορία με τα κιλά σου, αν έχεις πάρει, αν έχεις χάσει. Θα μου επιτρέψετε να μην το σχολιάσω αυτό καθόλου. Νομίζω ότι έχει. Ολοκληρώθηκε στη φωτογραφία που ανέβασε και στο κείμενο που έγραψε. Τώρα, αν κάποιος ήθελε να το διαβάσει ή να μην διαβάσει προσεκτικά αυτό που έγραψε, είναι άλλο θέμα. Και αν ανέβασε τη συγκεκριμένη φωτογραφία, πάει να πει ότι σε ενόχλησε τα σχόλια ότι είσαι παχύνη, ότι είσαι πάρει κιλά. Όχι, όχι, όχι. Είναι πολύ ρηχό και δεν θα με ενοχλούσε κάτι τέτοιο, γιατί θεωρώ ότι δεν έχει και καμία βάση και καμία απολύτως σημασία. Νομίζω ήταν ξεκάθαρο έτσι όπως το έγραψα και το διατύπωσα τι με ενόχλησε. Όπως πιστεύω ότι θα πρέπει να προσέχουμε γενικά τι λέμε για τους ανθρώπους. Και για τον τρόπο με τον οποίο κινούνται, ειδικά όταν αυτοί έχουν δείξει σημάδια για το ότι κινούνται σε χαμηλούς τόνους και έχοντας ένα πολύ συγκεκριμένο έτσι προσανατολισμό και κοιτώντας τη δουλειά τους, τότε θα πρέπει να προσέχουμε τι διατυπώνουμε για τους ανθρώπους. Το ότι πήραν κάποιοι σαν απάντηση όμως, αυτό σου λέω, προφανώς συνέβη, γιατί δεν διάβασαν προσεκτικά το κείμενο, γιατί ήθελαν να δώσουν μια τέτοια απάντηση. Αλλά δεν έχω να σου πω κάτι άλλο. Η αλήθεια είναι ότι η εμφάνισή σου πάντα είναι σταθερή. Εγώ σαν χρόνια σε βλέπω. Δηλαδή θέλω να πω, δεν είσαι εσύ καμπανεβάσματα, ούτε πολύ πάνω, ούτε πολύ κάτω. Να σου πω κάτι. Ο κάθε άνθρωπος έχει το δικαίωμα να μην είναι καθόλου σταθερός στα κιλά του και να είναι και απόλυτα σταθερός. Και μαγιά του να κάνει και το ένα και το άλλο. Δεν είχε να κάνει με την εμφάνιση αυτό που με ενόχλησε. Είχε να κάνει με το γεγονός κυρίως ότι συνδέει την ψυχολογία ενός ανθρώπου. Πέρα από το γεγονός ότι μιλάς αγενός για έναν άνθρωπο, αυτό είναι ένα θέμα. Και αν είναι ψέμα, είναι αγένεια και ψέμα μαζί. Όταν όμως αυτό το πράγμα επεκτείνεται και μιλάς και ταυτίζεις την ψυχολογία του για το ότι δεν κάνει τηλεόραση, ενώ μπορεί να έχει επιλέξει να μην κάνει τηλεόραση ή μπορεί και να μην έχει επιλέξει τελική ανάλυση. Όταν αυτό ταυτίζεται με την ψυχολογία του, αυτό πέρα από.